αυτό το υπέροχο φαγητό ετοιμάζεται σε λιγότερο από μισή ώρα. Και πάλι μαζί αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα κάνω κοτόπουλο με μακαρόνια πεν. Πολλά ωραία, αρέσουν και στα μωρά, αλλά και σε εμάς τους μεγάλους. Και είναι εύκολο. Απλώς να μαζευτούν τα υλικά. Μπόλικα υλικά από ό,τι βλέπω. Μπόλικα υλικά, αλλά υλικά που τα έχουμε στο σπίτι. Δεν είναι δύσκολο να τα προμηθευτούμε. Με τα υλικά. Και αρχίζουμε με τα υλικά. Το Έχουμε το κοτόπουλο, έχω πάρει στήθος από κοτόπουλο και το έκοψα σε λωρίδες. Να σας δείξω με το λεπτές λωρίδες. Είναι μισό κιλό. Μισό κιλό το κοτόπουλο. Θα το τσιγαρίσω σε 2 κουταλιές ελαιόλαδο. Είναι 20 ml. Τα μακαρονάκια είναι οι πέννες, 250 γραμμάρια. Η συσκευασία έχει 500, εγώ πήρα τα μισά. Ωραία. Το κρεμμυδάκι μου είναι ένα μέτριο κρεμμυδάκι, είναι 150 γραμμάρια. 2 σκορδάκια θα τα κόψω και τούτα. Και τούτον το κόβουμε, όχι πολλά ψιλοκομμένο, να κοπεί μέτρια. Να, μην τα ξεχάσουμε τα σκορδάκια όπως την άλλη φορά και ρίξα τα μαζί. Γελάω ο Μιχάλης. Επίσης έχω το καροτάκι κομμένο σε λωρίδες. Είναι και τούτον ένα μέτριο καρότων, 150 γραμμάρια. Έχω μία κίτρινη και μία κόκκινη πιπεριά. Είναι 200 γραμμάρια η κόκκινη και 200 γραμμάρια η κίτρινη. Και τούτη την έχω κόψει σε λωρίδες. Έχω την πάστα ντομάτας, είναι 2 κουταλιές 60 γραμμάρια. Έχω τριμμένη ντομάτα, 2 κουταλιές είναι 30 γραμμάρια και μία κουταλιά κέτσαπ 15 γραμμάρια. Θα βάλουμε αλάτι, το πιπέρι και εδώ είναι η πάπρικα η γλυκιά, είναι μια κουταλιά. Είναι 2,5 γραμμάρια, 2,5 με 3 γραμμάρια περίπου, μια κουταλιά. Και η καυτή είναι ένα κουταλάκι. Τι καυτή είναι τούτη? Πάπρικα και τούτη. Είναι περίπου 1,5 γραμμάριο. Θα βάλουμε πολύ και να δούμε. Αν θέλουμε να το κάνουμε πιο πικάντικο, προσθέτουμε. Ωραία. Επίσης έχει νερό και βράζει. Έχω βάλει, φίλες μου, 1 λίτρο νερό ζεστό και διάλυσα μέσα 1 κύβο ζυμαρικών. Θα το δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Κοτόπουλο μακαρονάκι, τρίμμαν από μυζήθρα. Φρέσκα μυζήθρα. Πολλά ωραίο, πάρα πολλά ωραίο. Εγώ είμαι και λάτρης του τυριού. Φίλες μου, την αναρρήν την έχω φτιάξει εγώ τη μυζήθρα. Δείχνω συνταγή πώς θα φτιάξετε. Φρέσκα βλέπετε, χοντροκομμένη. Άλλη γεύση της, ναι. Αρέσει εμένα. Μπορείτε να προμηθευτείτε γάλα από βοσκό. Ωραιότατα ψημένο, μαλακό. Αυτό είναι θέμα του καθενός. Ακριβώς. Πόσο ψημένα θέλει τα μακαρόνια του. Εγώ τα αφήνω 20 λεπτά. Θα τα δοκιμάσουν πρώτη φορά και ενώ ψήνονται μπορούν να τα δοκιμάσουν. Απορρόφησαν το ζωμί του όλο. Είναι μετρημένα στην τρίχα, φίλες μου. Κάντε τα. Πολύ ωραίο φαγητό. Πάρα πολύ ωραίο. Και περιεκτικό. Ναι, και πλούσιο. Έχει το κρέας έχει του, έχει το μακαρόνι του, έχει το γαλακτοκομικό του. Ισορροπημένο. Έχει τα χορτικά του. Πράγμα. Είναι μόνο και εμείς οι δύο δεν είμαστε πολλά μακαρονοχαγάδες. Ναι, εγώ ειδικά. Τούτα όμως έτσι με συνδυασμό είναι ότι πρέπει. μια ανησυχία. Like. Πολλά ωραίο το φαγητό σου, πάρα πολλά ωραίο. Φίλοι και φίλες, πραγματικά είναι υπέροχο φαγητό, πλούσιο, χορταστικό, τα έχει όλα. Δώστε του like να το έχετε, να το δείτε, να το φτιάξετε και φτιάξτε το συντομότερο. Μπήκα μέσα, ομάδα μακαρόνια και διαρωτεί τον ο Μιχάλης. Άντε Μιχάλη. Άντε, γεια σας φίλοι και φίλες. Να απολαύσω το φαγητό με το πιάτο μου με την ησυχία. Προχωρούμε στην εκτέλεση. Άφησα ένα κομμάτι στήθος από κοτόπουλο. Για να μας δείξεις πώς το κόβεις με το ψαλίδι της κουζίνας. Ανάβουμε τη φλόγα. Να ζεσταθεί λίγο το λαδάκι μας. Ήδη το ζωμόν εδώ τον έχω έτοιμο. Είναι εύκολη συνταγή. Απλώς πρέπει να μαζευτούν τα υλικά. Και να μην ξεκινάμε τη συνταγή και να ψάχνουμε τα υλικά. Συνήθως μαγειρεύεις μόνη σου. Τα δοκιμές μόνη μου. Τι θέλεις, στάθηκε λίγο. Ναι. Πάει το κοτόπουλο. Αλλάξει χρώμα. Να ασπρίσει και θα συνεχίσουμε. Μόλις ασπρίσει. Η δουλειά είναι να τηγανίσουμε με λαφρά το κοτόπουλο. Ελαφριά. Να αλλάξει χρώμα. Το ξύλο σκορδάκι να μην ναι, να μην το ξεχάσει. Συνεκόβουμε λοιπόν τις σελίδες και σκόρδο. Όχι και πολλά ψηλό, δεν παιδεύκεστε. Εν τα μόνα που δυσκολεύομαι να κόψω το κρεμμύδι και το σκόρδο πολλά ψηλά.
Είναι ωραία μακαρόνια, τρώνε, έχουν και ωραία, Είναι ωραίο φαγητό. πολλά ωραίο φαγητό. Είναι όλα αυτά τα λαχανικά, τις πιπεριές, τις ντομάτες που μπαίνουν. Πραγματικά το απολαμβάνουμε εδώ από τη δευτιαστή. Άρχισε το κοτόπουλο μας. Άρχισε το Από όλες τις κοτόπουλάκι πλευρές μας. σχεδόν. Έλα είναι ένα κομματάκι το βλέπω εδώ. Γύρισε το κουζίνα. Φίλες μου, Μπαίνουν και το το κρεμμύδι σκόρδο. με το σκορδάκι, ένα λεπτό, έτσι να του δώσουμε ένα πυρό, να πάρει το άρωμα του κρεμμυδιού και του σκόρδου. Εγώ χρησιμοποιώ στο φαγητό μου σκορδάκια, δίνω άλλη γεύση και άμα μαγειρευτεί, έτσι είναι έντονη η μυρωδιά του. Ένα δυο λεπτά, ένα μιχάλη, πάει και το καροτάκι, ένα γύρο, γίνεται και στο καρότο μας. Συνεχίζω με τα υλικά. Την πιπεριά την κόκκινη, την πιπεριά η κίτρινη. Μπήκαν λοιπόν και οι πιπεριές μας. Τηγανίζουμε και τα λαχανικά μας για 2-3 λεπτά. Έλα Λίζα. Δώσουμε στο 3 λεπτά. Όχι και πολλά, έτσι στο 3 λεπτά. Και να τα ψήσουμε πιο καλά μετά. Καλά νεράκι να το Ναι, πιπερίες. βέβαια. Είναι οι πιπεριές. Είναι φρέσκες. Μπαίνει και κέτσαπ. Βάλω την Κέτσαπ ή παστά? η πάστα ντομάτας. Βάλω την ρεύω το κέντρο και τσιγαρίζω την έτσι λίγο. Μόνη της. Κέτσαπ. Πάει και τούτη. Η τριμμένη ντομάτα, οι 2 κουταλιές. Δηλαδή είναι έτοιμη τούτη ή... Όχι, όχι, τριμμένη. Μπορεί να την τρίψεις. Ναι, 2 κουταλιές να Όριμη πιάσεις ντομάτα. όριμη ντομάτα, να την τρίψεις, να την χρησιμοποιήσεις. Αν δεν έχετε φίλες μου, θα πιάσετε Συσκευασία. έχει τριμμένη ντομάτα σε συσκευασία. Τι να κάνεις τώρα? Άντε φίλες μου, τα μακαρονάκια τώρα. Μπαίνεις με τα μακαρόνια. Παίρνω και τα μακαρόνια. Άβραστα. Άβραστα. Όπως τα αγοράζομαι, ακριβώς. Άβραστα λέει ο Μιχάλης. Μάλιστα, άβραστα. Και πού θα βρούμε εγώ να... Τούτον που βράσαμε τα με. Α, να γίνει στο ζεστό νερό τώρα. Μπαίνει η καυτερή, η πάπρικα, φίλες μου. Ένα λίγο πικάντικα, μπαίνει και η γλυκιά. Να κατέβουμε, να πιάσουμε τα αρώματα τους και τα μακαρόνια. Χρώματα και αρώματα. Ακριβώς. Κυπριακή σειρά. Τώρα τι βάζεις? Αλάτι. Γαλάτι. Αλάτι. Αλάτι. Κανένα κουταλάκι. Καμιά, ναι. Και να τα δοκιμάσουμε και στο τέλος. Το πιπεράκι, φίλες μου. Ξεσκοτριμμένο, φαίνεται. Ναι. Ξεσκοτριμμένο Θέλει, πιπεράκι. θέλει, γύρω. Εντάξει, να δοκιμάσουμε και στο τέλος, να μην τα πάμε και πολλά πικάντικα. Δηλαδή θα γίνει στο τηγάνι αυτό το φαγητό. Στο τηγάνι. Ναι. Όχι στο φούρνο. Εντάξει, ναι. Μπαίνει και το ζεστό νερό μαζί με τον κύβο. Θα το ρίξω όλο, φίλες μου. Μάλιστα, μέχρι εκεί. Αφήσω, θα συνεχίσω σιγά σιγά. Άμα το απορροφήσουν τα μακαρόνια. Ακριβώς, θα ρίξω όπως λες, θα βάλω και τα υπόλοιπα. Ξεχάσαμε και το τρίμα ή που χαλούμι ή που αναρί που θα θέλουμε. Μετά, όταν ψηθεί Μετά, το φαγητό ναι. μας, στο πιάτο μας, Όσοι θέλουν, εμπροαιρετικό. στο πιάτο μας μπορούμε να βάλουμε, να προσθέσουμε τρίμα τυριού. Οι Τι αναρίες, τυρί, μυζήθρας, ή χαλούμι. ή χαλούμι. Ναι, ό,τι θέλει ο καθένας. Τώρα, Σκεπάζεις το καθόλου. ναι, ναι, βέβαια. Από εδώ και πέρα θα σκεπαστεί για να ανοίξουν τα μακαρόνια μου, διότι Θα τα δώσουμε έβαλα χρόνο. ομά. Σκεπάζομαι και παρακολουθούμε το. Θέλει να περιμένουμε. Θέλει περίπου 20 λεπτά για να ψηθούν. Άρα θα περιμένουμε 20 λεπτά. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Χαμηλώσεις τη φωτιά. Ναι, τώρα που βάλαμε το καπάκι Μιχαλή, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά. Εφόσον κοκλάζουν. Ναι, αφού έχω γλάσα συνέκα, αφήνουμε έτσι να πάρουν μια βράση να δούμε ότι αρχίσαν και κοκλάζουσι. Και θα Μπαίνει το καπάκι. μπαίνει το καπάκι, Χαμηλώνουμε τη χαμηλώνουμε φλόγα. τη φωτιά μας, τη φωτιά μας και δίνουμε περιμένουμε. χρόνο Ναι, να ψηθούν, να ανοίξουν, να ψηθούν δοκιμάσουμε. τα μακαρόνια, να απορροφήσουν τα υγρά. Τι γίνεται. Να πήσω το Θα υπόλοιπο. βάζεις το υπόλοιπο νερό. Ναι, ναι. Εντάξει, έφτανε πολύ. Μακαρόνια σαν να σε βλέπω τα μίξανε τις Ναι, κόσα. ναι, θέλουν το 20 λεπτό του τουλάχιστον. Όμως εμείς τα θέλουμε καλοψημένα. Μετά από 20 λεπτά που βράζουν, για να δούμε τα πουλαλίουν, Έτοιμα. έχουν φουσκώσει τα μακαρόνια βέβαια. αρκετά, πρέπει να είναι ψημένα. Να δοκιμάσουμε. Θέλουμε να χάσουν λίγο υγρό. Να τραβήξουν κιόλας. Ακόμα λίγο νολατάκι Τραβήσαν τα υγρά τους, Η αναλογία είναι τέλεια. και λίγη πάπρικα, Ναι, ακόμα λίγη. καυτερή. Καυτερή. Δεν είναι ωραία.
Τέλεια αναλογία, φίλες μου. Τελειώσαμε. Πολλά ωραία χρώματα, ρε. Τελειώσαμε. Πάρα πολλά Θα ωραία. βγάλει και μες στο τηγάνι μια φωτογραφία Ναι, έτσι ναι, όπως ναι, είναι. ναι, ναι. Και μπορώ να σερβίρω μέσα στο. Δε τι ωραία, δε τι ωραία. Με τις πιπεριές. Ζωντανά, χαρούμενα χρώματα. Και το φαγητό μας πρέπει να χαρούμενο. Κλείνουμε και ετοιμάζομαι. Σβήσαμε τη φλόγα. Στα 20-21 λεπτά σβήσαμε τη φλόγα και τώρα τα αφήσαμε λίγο έτσι να τραβήσουν, όπως λέμε, να πάρουν τα αρώματα τους, να τραβήσουν τα μακαρόνια ακόμα λίγα υγρά και θα τα απολαύσουμε. Είναι υπέροχο φαγητό, φίλοι και φίλες, φτιάξτε το κι εσείς. Έτοιμο το υπέροχο αυτό φαγητό μας. Το κοτόπουλο μαζί με τα μακαρόνια πένες και μπόλικα λαχανικά, όπως βλέπετε, πιπεριές, κρεμμύδι, σκόρδον, μπαχαρικά. Θα βάλουμε και τρίμμανα από πάνω για έξτρα απόλαυση. Μια μερίδα για μένα. Ένα λεπτό. Άμα να κάτσω να ξεκινήσω, πρέπει να τελειώσω. Ένα λεπτό. Είναι για μεσημεριανό. Ωραίο να, και το σωρό. Ωραία. Πέτα τι ωραία που έμεινα. Αυτό να με φέρε και να πιάτον άλλο. Έτσι, μπράβο. Έλα. Ωραία η δημιουργία. Και να Το παρουσιάζεις. σπιτιάσιμο το φαγητό δεν συγκρίνεται με τίποτε. Τι κάνει, Αγνόν ωραία. ελαιόλαδο. Έστω και το λίγο που χρειάζεται να είναι αγνόν ελαιόλαδο. Τα υλικά όλα καλής ποιότητας. Και κοτόπουλο Ελευθέρας Βοσκής. Γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν γραφτήκατε ήδη. Δώστε like στο βίντεο και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Καλή συνέχεια σε όλους. Ακόμα μια συνταγή, φίλες και φίλοι μου, με πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για σας. Να είστε καλά. Να πούμε ότι από μεράκι για την οικογένεια και τα παιδιά. Άρχισε το κανάλι. Πράγματι. Α, όχι το κανάλι. Η Το αγάπη μεράκι μου. σου για τη μαγειρική, για την κουζίνα. Ακριβώς. Αυτό. Όταν έχετε τα υλικά, σε λιγότερο από μισή ώρα θα έχετε έτοιμο αυτόν το φαγητό για όλη την οικογένεια. Φτιάξτε το. Καλά παιδιά, τρώνε όλων το φαγητό τους. Εγλύφουν και το πιάτο έτσι να πάει στο πλυντήριο κατευθείαν. Είναι υπέροχο πραγματικά. Τα έχει όλα και γίνεται και τόσο γρήγορα. Που αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας προτρέπω να το δοκιμάσετε. Και οι εργαζόμενες, Μιχάλη, που Βέβαια, βιάζονται. είναι ό,τι είναι πρέπει πολλά ακόμα και για σημαντικό. τις εργαζόμενες μητέρες. Καλή συνέχεια, φίλες και φίλοι μου.